Είμαστε εδώ και πάμε στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, όπου εκεί έχουμε σε λίγο περιφερειακό συμβούλιο. Θέλω να καλωσορίσω, δεν έχω μιλήσει καθόλου μέχρι και μετά από τις εκλογές, με την κυρία Κυριακίδου Κάλλη, που είναι και αντιπεριφερειάρχης ενέργειας, υποδομών και περιβάλλοντος, και είναι μαζί μας. Τι κάνετε, γεια σας. Καλημέρα κύριε Παραγά, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλημέρα στους ακροατές. Εγώ χαίρομαι που τα λέμε μετά από τις εκλογές, έτσι, σε αυτή την πολύ δύσκολη έτσι, περίοδο για όλους μας, γιατί είπαμε, κυρία Κυριακίδου, το λέγαμε και τότε, ότι πρέπει πια να συζητάμε και να συζητάμε για στόχευση, να συζητάμε για έργα και όλα αυτά τα οποία πρέπει να υλοποιήσετε ως μια ομάδα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Σας κάλεσα για να δούμε λίγο μερικές λεπτομέρειες για ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, που σε πρώτη φάση, να ξέρετε, ο πολίτης και όλοι μας δεν είμαστε και επιφυλακτικοί. Λέμε μπράβο που το ξεκινάμε. Αρκεί όμως να προχωρήσει. Είναι η σύραγγα της κλεισούρας. Θέλω να δω ποιες είναι οι λεπτομέρειες, ποια είναι η εισήγηση, τι σκέπτεστε, και να ρωτήσω, χωρίς να προσβάλλω κανέναν, αν όντως θα την κάνετε τελικά. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ αυτό που έχω να πω καταρχήν είναι ότι πραγματικά είναι ένα έργο που είναι πολύ συζητημένο, επιθυμία ετών των Καστοριανών πολιτών. Το ακούμε και εγώ η ίδια, δηλαδή, από πολύ μικρή, από το 91 ακόμα που το οραματίστηκε ο Κώστας Σημειοφορίδης. Είναι ένα έργο ετών. Λοιπόν, πράγματι, όπως θα έλεγα ότι η μελέτη έχει ονοματεπώνυμο Κώστας Σημειοφορίδης, σήμερα τολμώ να πω ότι το έργο θα έχει ονοματεπώνυμο Γιώργος Κασαπίδης. Mm-hmm. Θεωρώ, εντάξει... Συγγνώμη, μια διακοπή. Ναι. Ποιος Σημειοφορίδης? Νομίζω η μελέτη έγινε επί νομαρχίας Ιάντζη. Οραματίστηκε. Οραματίστηκε. Καλά. Ναι, δηλαδή το όραμα είναι για μένα αυτό που παίζει σημασία, γιατί δίνει τη στόχευση για το πώς θα κινηθούμε. Η μελέτη ήταν η πραγμάτωση του οράματος και βέβαια. Απλά, και το κυρία Κυριακίδου, δεν θα σταθώ σε αυτό. Ξέρετε, από οράματα χορτάσαμε. Το ζήτημα είναι πραγματικά ποιος μπορεί και κατασκευάζει πλέον τα έργα. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που λέτε, ότι από εδώ και πέρα θα έχει Κασαπίδης, γιατί κοιτάξτε, του το αναγνωρίζουμε αν γίνει, και σας το αναγνωρίζουμε, διότι νομίζω οι καθυστερήσεις και με Δακή, αλλά και ειδικότερα με Καρυπίδη, και όχι μόνο καθυστερήσεις, το ότι κανείς δεν το άγγιξε από αυτούς, θεωρώ ότι ήταν πια προκλητικό. Για να δούμε όμως τα δεδομένα σήμερα. Ναι, συμφωνώ. Γι' αυτό σας είπα και μόλις τώρα ότι το έργο θα έχει ονοματεπώνυμο Γιώργος Κασαπίδης. Βέβαια, η βούληση είναι πολύ ισχυρή και όλης της ομάδας των Περιφερειακών Συμβούλων και του Γενικού Διευθυντή, ακόμα τολμώ να πω, του κ. Οικονομίδη. Ωραία. Όλοι είμαστε Καστοριανοί που επιθυμούμε αυτή τη σύραγγα της κλεισούρας επιτέλους να πάρει να πραγματοποιηθεί. Είναι ένα, μάλλον θα έλεγα ότι ξεκινάμε τη θητεία μας και ο Περιφερειάρχης, θα έλεγα, έτσι του το αναγνωρίζουμε για την εγρήγορση και την αποφασιστικότητα. Είναι μια πολιτική απόφαση, πολύ σύντομα στην αρχή της θητείας μας, και πάει με δύο σοβαρές προτάσεις εμβληματικών έργων στο Περιφερειακό Συμβούλιο σήμερα. Η μία, γιατί τώρα οφείλω να τα πω εγώ έτσι, και ως περιφερειακή θεματική αντιπεριφερειάρχης, πάμε με δύο σοβαρές μεγάλες προτάσεις. Μία είναι για τη μελέτη της βόρειας ζώνης Πολυφύτου και η άλλη είναι της σύραγγας κλεισούρας. Έργα και τα δύο του εισάξια σε προϋπολογισμό. Τώρα, τι συμβαίνει για τη σύραγγα της κλεισούρας? Είναι η ευκαιρία της. Είναι η ευκαιρία της, γιατί σήμερα στον άξονα 7 του ΕΣΠΑ έχουμε πολύ χαμηλή απορρόφηση. Σήμερα είναι δεσμευμένα, συμβασιοποιημένα μόνο 5 εκατομμύρια. Αυτό μας δίνει ένα περιθώριο, και με την αναθεώρηση που θα έχει το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ την επόμενη, να μπορεί να καλυφθεί ένα τόσο μεγάλο έργο της σύραγγας της κλεισούρας. Και θέλω να σας πω εδώ πέρα ότι έχει την εξής ιδιομορφία αυτό το έργο. Mm-hmm. Είναι ενδοπεριφερειακό. Ήταν δηλαδή και πολύ δύσκολο να χρηματοδοτηθεί από τομεακά χρήματα του, εθνικά. Οπότε πραγματικά σήμερα είναι ευκαιρία. Και πραγματικά δείχνει και την περιφερειακή συνείδηση ο Γιώργος Κασαπίδης, που επιλέγει ένα τέτοιο έργο το οποίο έτσι ενώνει τη δικιά μας περιφερειακή ενότητα με το Δήμο της Εορδαίας, το Λεμαΐδα, Μίνδεο, φτάνει να ενώνει εννοείται και την Φλόρινα και να δημιουργεί έτσι ένα πολύ ωραίο δίκτυο συγκοινωνιακό, το οποίο διευκολύνει και την διέλευση μεταξύ συνόρων Αλβανίας-Φύρομ
και όλη την ενδοπεριφερειακή συγκοινωνία και την ένωση των δύο καθέτων οδών. Κύριε Κυριακίδου, να σας ρωτήσω κάτι, το οποίο βέβαια το περιφερειακό τι ώρα είναι σήμερα? 4 η ώρα. Είναι στις 4, θα το παρακολουθήσουμε, αλλά θέλω κάτι. Έχω ακούσει την Γεωργία Ζεμπιλιάδου πριν καιρό βέβαια, όταν μιλούσαμε, νομίζω τηλεοπτικά την είχα καλεσμένη και δεν μιλάω τώρα για τις εκλογές αυτές, πιο πριν ίσως, να λέει ότι το έργο αυτό, τώρα από ό,τι θυμάμαι κιόλας, δεν είναι πλέον αναγκαίο. Την εποχή που είχε γίνει, λέει, δεν είχαμε την Εγνατία, την σύνδεση της περιφέρειας, τώρα πια ενδεχομένως, λέει, δεν είναι αναγκαίο. Δεν ξέρω. Τι λέτε γι' αυτό, έχει σχέση η Εγνατία? Δεν είναι η αναγκαιότητα. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή θα ρωτούσα, ποια είναι η ασφάλεια επικοινωνίας μεταξύ των δύο περιφερειακών ενωτήτων της Φλόρινας και της Καστοριάς, ένα παράδειγμα. Η επικοινωνία της Πτολεμαΐδας με την Καστοριά. Μέσω της κλεισούρας, αν θυμάστε, προφανώς γνωρίζετε, ήδη εκείνη η περιοχή την λέμε Νταούλη. Ναι, ναι, ναι. Γνωρίζουμε για ποιο λόγο τη λέμε Νταούλη. Λόγω των καιρικών συνθήκων. Που εκεί δεν μπορείς να... κάποιος που χτυπούσε ένα Νταούλη λόγω της ομίχλης για να μπορέσουν να προσανατολιστούν τα κοπάδια ήδη από τότε. Που σημαίνει ότι υπάρχουν δύσκολες συνθήκες ασφάλειας, οδικής ασφάλειας. Ένα τέτοιο έργο λύνει αυτό το πρόβλημα. Είναι σοβαρό πρόβλημα, γιατί υπάρχει και σοβαρή επικοινωνία μεταξύ των νοσοκομείων, του δικού μας και του Ποδοσάκιου. Όλα αυτά λοιπόν. Θεωρώ ότι καθιστούν πολύ σημαντικό ένα τέτοιο έργο. Δεν μπορούμε να το μηδενίσουμε. Και επίσης ενώνει τις δύο καθέτους. Ενώνει το αεροδρόμιο με τα σύνορα με τη Φύρο. Δηλαδή είναι μια σειρά από πλεονεκτήματα που δεν μπορούμε να τα γνωρίσουμε. Και όποιος έχει περιφερειακή συνείδηση επίσης δεν μπορεί να έχει επιχειρήματα να το μηδενίσει το έργο. Ναι. Που σημαίνει τώρα, να πάμε λίγο στο λεγόμενο χρονοδιάγραμμα. Σήμερα υπάρχει μια απόφαση που θα ληφθεί, φαντάζομαι, έστω και κατά πλειοψηφία, θα το δούμε, στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Από εκεί και μετά, δώστε μου λίγο, περιγράψτε μου τις διαδικασίες. Το επόμενο βήμα είναι να ανοίξει η πρόσκληση, αφού γίνει και η αναθεώρηση. Δεν θα κολλήσουμε σε κάτι από αυτά, φαντάζομαι. Όχι, όχι. Αυτά ήδη τρέχουν. Ήδη δηλαδή είναι κάτι το οποίο πρέπει να τρέξει και τρέχουν και θεωρώ και μέχρι τέλος του έτους θα περίμενα να ανοίξει κάποια πρόσκληση για το μέτρο της, για τον άξονα 7. Από εκεί και πέρα η ένταξη ουσιαστικά θέλει ένα χρονικό διάστημα των 3 μηνών ενδεχομένως και πολύ ίσως λέω να γίνει η αξιολόγηση της πρότασης και να ενταχθεί. Ναι. Όπως και να έχει, η σύμβαση πρέπει να είναι μέσα στο 2020. Πρέπει να είναι η σύμβαση μέσα στο 2020, έτσι. Ναι, ερώτηση κατευθείαν, γιατί οι πολίτες αυτό θέλουν να δουν, κατασκευαστικά πότε ξεκινάει όλο αυτό, δηλαδή. Μέσα στο 2020 πρέπει να έχουμε σύμβαση. Αυτό. Πρέπει να έχουμε σύμβαση για να ξεκινήσει η κατασκευή. Ακριβώς, έτσι, ναι, βέβαια. Με σύμβαση ξεκινάμε και την κατασκευή. Τώρα, επειδή έχουμε μελέτη και όλα αυτά, έτσι έχει μελέτη, δεν μπορούμε να πάμε χωρίς μελέτη. Ναι. Λοιπόν, σε πόσο διάστημα κατασκευάζεται αυτή η σύραγγα? Το χρονοδιάγραμμα που έχει προβλεφθεί αυτή τη στιγμή είναι γύρω στους 40 μήνες. 40 μήνες. Μάλιστα. Ναι. Το οποίο βέβαια εξαρτάται από την τεχνική που θα ακολουθήσει η ανάδοχη εταιρεία. Δηλαδή υπάρχει και μια περίπτωση, αν η σύραγγα ξεκινήσει να ανοίγεται και από τα δύο μέτωπα, μπορεί αυτό να μειωθεί και κατά 6 μήνες. Αλλά βέβαια πάντα υπάρχουν οι απρόβλεπτοι παράγοντες. Ωστόσο θα έμενα στους 40 μήνες. Φοβάστε αντιδράσεις γενικά? Τι εννοώ δηλαδή τώρα? Δεν ξέρω τελικά στην περιφέρειά μας αν είναι σύμφωνοι όλοι με αυτό το έργο, αν το θέλουν όλοι. Και απ' την άλλη δεν ξέρω αν δεν το θέλουν ποια θα είναι και η επιχειρηματολογία. Λέω όμως τώρα, εσείς είστε περιφέρεια, εσείς είστε η διοίκηση. Έχετε εισπράξει κάποιες αντιδράσεις ή τελικά συμφωνούν όλοι? Υπάρχουν οι θετικές αντιδράσεις. Ο καθένας βέβαια θα καταθέσει την άποψή του στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε για τον καθένα πώς σκέφτεται. Ωστόσο, για να υπάρχει αυτή η πολιτική βούληση, προφανώς υπάρχει το θετικό κλίμα και το υπόβαθρο για αυτή την πρόταση. Υπάρχει και κάποια αντίδραση, ας πούμε, ή ξέρουμε? Δεν έχω καταγράψει προσωπικά κάποια αντίδραση. Δεν έχετε καταγράψει. Που σημαίνει ότι είμαστε σε μια πολύ καλή φάση. Ωραία, κοιτάξτε. Θα το δούμε και στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Δεν μπορώ να σας πω παραπέρα κάτι άλλο. Την εισήγηση την κάνει ο κύριος Σαββόπουλος. Η εισήγηση θα κάνει την εισαγωγή ο κύριος Σαββόπουλος.
Εντάξει, η εισήγηση είναι από όλη την ομάδα ουσιαστικά. Εντάξει, σωστό, ναι, ναι, σωστό. Ναι, ναι. Κυρία Κυριακίδου, πριν σας αποχαιρετήσω, υπάρχει κάτι άλλο ανακοινώσιμο? Τι δρομολογείτε, τι σκέφτεστε, πώς μπαίνει η καινούργια χρονιά? Γιατί εντάξει, τελειώνει το 19. Εγώ λέω ότι δεν πρέπει να είμαστε και σε μια φάση που μόνο προετοιμαζόμαστε. Πρέπει να δούμε πλέον δουλειά. Ενώ δηλαδή ότι αυτή έχουμε μπροστά μας, τώρα είστε αντιπεριφερειάρχης ενέργειας, έχουμε το φυσικό αέριο, κυρία Κυριακίδου, το οποίο το θέλουμε επιτέλους. Ναι, ναι. Και ο Παπτσόγλου φωνάζει ότι εσείς τα ανατρέπετε και τα μπλέκετε πια τα πράγματα. Δεν υπάρχει θέμα ανατροπής. Αυτό είναι λανθασμένη διατύπωση. Το λέει δυνατά ο άνθρωπος όμως, ότι τα μπλέκετε. Το θέμα, όχι, όχι. Αυτό που έγινε μια αναφορά είναι ότι επειδή υπάρχει η ανασφάλεια σε σχέση με τη συγκεκριμένη εταιρεία, διότι από το ΘΕΚ και έπειτα δεν έχει γίνει ούτε ένα μέτρο δίκτυο σε καμία από τις πόλεις στις οποίες αναφέρεται η κατασκευή δικτύων. Mm-hmm. Αυτή η ανασφάλεια λοιπόν οδηγεί σε μια έτσι, μήπως διατύπωση του να διερευνήσουμε και άλλες λύσεις. Mm-hmm. Η διάθεση της περιφέρειας είναι να γίνει αποτελεσματικότερα, γρηγορότερα, οικονομικότερα. Καθαρά και μόνο, χωρίς να προκρίνει συγκεκριμένες προτάσεις. Μάλιστα, μάλιστα. Φυσικό αέριο θα έχουμε στην τετραετία Κασαπίδη? Το θέλουμε. Καλά, το θέλουμε 10 χρόνια, αλλά... Το κυνηγάμε επίσης, να σας πω, δηλαδή, αν θέλετε να σας το πω έτσι. Το ζήτημα είναι η ανταπόκριση των φορέων. Δεν θα τα αφήσουμε ούτε δευτερόλεπτα. Εντάξει. Να σας το πω έτσι, μιλώντας τουλάχιστον από προσωπική πλευρά. Κοιτάξτε, θα περάσει το περιφερειακό, ενδεχομένως τεχνικά ζητήματα να κουβεντιάσουμε ξανά την επόμενη ή αυτήν την εβδομάδα. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ θέλω να πω, έτσι, για να κλείσω, ναι, ότι όσον αφορά για τη σύραγγα της κλεισούρας, με το που θα πάρει σάκα και οστά, το θέμα μας δεν είναι μόνο... Αυτή είναι η αρχή. Και βέβαια η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Όμως θέλουμε και την πορεία να τη διασφαλίσουμε απρόσκοπτα, να μην έχει την τύχη άλλων έργων. Mm-hmm, και θα βέβαια ήθελα και εύχομαι και θα το παλέψουμε και από την πλευρά μου και από την πολιτική που βέβαια είναι περαστική, mm-hmm, αλλά και από την τεχνική πλευρά η οποία... να μην ξεχνάμε ότι είμαι υπάλληλος της υπηρεσίας. Και έχει, είναι μια ειδικότητά σας αυτή. Ακριβώς, οπότε μπορείτε να ξέρετε παραπάνω πράγματα. Θα το υποστηρίξουμε να τελειώσει στο χρονοδιάγραμμα που πρέπει. Το περιμένουμε αυτό πραγματικά με αγωνία. Έτσι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαστε σε επαφή για να τα συζητάμε όλα αυτά. Ελπίζω να μην έχουμε ένα καινούριο φράγμα ανεστορίου, δηλαδή ότι ξεκινάμε, σταματάει και περνούν τα χρόνια και δεν θα γίνει ποτέ. Καταλάβατε τι εννοώ. Ακριβώς τέτοια μεγάλα έργα έχουν τις δυσκολίες τους. Γι' αυτό σας είπα μόλις τώρα ότι πραγματικά θα το έχουμε, δεν θα τα αφήσουμε. Θα άντε το να δούμε. Λοιπόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να το καλό να ξεκινήσει. Να είστε καλά. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Αποχαιρετάμε την καλή Κυριακίδου λοιπόν.